Hello! Έρχομαι από Αμερική και κάνω έτσι μια βολτίτσα. Καλώς τον. Μπορώ να σε ρωτήσω κάτι? Παρακαλώ. Εσείς οι Έλληνες τρώτε ολόκληρο το ψωμί? Ολόκληρο. Εμείς τρώμε μόνο το εσωτερικό. Το εξωτερικό το φορτώνουμε σε κοντέινερ, το ανακυκλώνουμε, το κάνουμε κρουασάν και το πουλάμε στους Έλληνες. Yeah. Να σε ρωτήσω για κάτι άλλο. Όχι. Εσείς οι Έλληνες τρώτε μαρμελάδα? Πάρα πολύ. Ναι. Εμείς τρώμε μόνο φρέσκα φρούτα. Τα υπολείμματα, φλούδια, κουκούτσια, τα φορτώνουμε σε κοντέινερ, τα ανακυκλώνουμε, τα κάνουμε μαρμελάδα και τα πουλάμε στους Έλληνες. Μπράβο, παιδιά. Yeah. Μπράβο. Δεν μου λες, σε ρωτήσω κι εγώ. Yeah. Εσείς εκεί στην Αμερική, όταν κάνετε σεξ και μετά τα προφυλακτικά τα πετάτε? Of course τα πετάμε. Εμείς εδώ δεν τα πετάμε, τα κρατάμε. Τα κρατάμε, τα βάζουμε σε κοντέινερ, τα κάνουμε ανακύκλωση, μετά τα κάνουμε τσίχλες και τα πουλάμε στους Αμερικάνους.